των εκλογών. Το αποτέλεσμα θα το αναφέρουμε και στο τέλος αναλυτικότερα, δίνοντας τα ποσοστά, Κυριάκο. Τι παίζετε τώρα με τα σενάρια, έχουμε κάποια αλλαγή, κάποια τροποποίηση? Σύμφωνα με εκτιμήσεις πολιτικών παρατηρητών, όπως προκύπτει και από τις δηλώσεις των πολιτικών αρχηγών με βασικό κορμό τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και τη Δημοκρατική Αριστερά, φαίνεται να είναι πιο κοντά στη στήριξη, υπό προϋποθέσεις πάντα, μιας κυβέρνησης συνεργασίας. Από την πλευρά του, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα συμμετάσχει σε κυβέρνηση συνεργασίας και θα αρκεστεί στην άσκηση αυστηρής κριτικής από τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Φαίνεται ότι σχεδόν τα έχουν βρει παρασκηνιακά ΠΑΕ, αλλά θα δούμε. Βέβαια, όλα αυτά που λες, Κυριάκο, συμπίπτουν πάνω κάτω με αυτό που έλεγε ο ανταποκριτής μας από σήμερα το πρωί, ο Νίκος Μεγαδούκας, και αυτά που ανέφερες και στο δελτίο ειδήσεων. Θα είσαι κοντά μας λίγο πριν την ολοκλήρωση με ό,τι νεότερο. Σε ευχαριστούμε, Κυριάκο. Κυρίες και κύριοι, ακούτε το ελληνικό πρόγραμμα της ραδιοφωνίας SBS. 7 billion stories and counting. Τι ακούνε οι Αυστραλοί, οι Έλληνες Αυστραλίας για τις ελληνικές εκλογές? Στη τηλεφωνική μας γραμμή τώρα έχουμε τον κύριο Ανδρέα Τσιτσάνη, ο οποίος είναι υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων της νομαρχιακής της Νέας Δημοκρατίας στην Μελβούρνη. Κύριε Τσιτσάνη, καλησπέρα, ευχαριστώ για την ώρα σας. Γεια σας κύριε Νασταζάκο, και εγώ ευχαριστώ. 30% περίπου έφτασε η Νέα Δημοκρατία σε αυτές τις εκλογές, πολύ καλύτερα από τις εκλογές της 6ης Μαΐου, αλλά με μεγάλη απόσταση από τις παλαιότερες εκλογές, σε πάση περιπτώσει. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς αισθάνεστε εσείς, καταρχήν, για το ποσοστό που επιτεύχθη τελικά από τη Νέα Δημοκρατία? Μάλιστα. Το ποσοστό του 30% που έλαβε στις χθεσινές εκλογές στη Νέα Δημοκρατία σημαίνει για μας επανάκαμψη των παραδοσιακών ψηφοφόρων αφενός, αλλά και μεγάλο τμήματος νέων ανθρώπων στην παράταξη που ανήκαν. Η άνοδος της Νέας Δημοκρατίας από 19% στο 30% μέσα σε 40 ημέρες πιστοποιεί την εκτίμηση της αλήθειας που ευαγγελιζόταν η Νέα Δημοκρατία εδώ και αρκετό καιρό, καθώς και την άρνηση του ελληνικού λαού για οπισθοδρόμηση όσον αφορά τον ευρωπαϊκό του προσανατολισμό. Δηλαδή είστε ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα? Θεωρείτε ότι αυτά που πρόβαλε η Νέα Δημοκρατία κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου ήταν οι σωστές θέσεις που είχαν απήχηση στον ελληνικό λαό? Από εκεί και πέρα όμως το ποσοστό αυτό δεν δίνει αυτοδυναμία στην Νέα Δημοκρατία, δεν δίνει την ευκαιρία να σχηματίσει μόνη της κυβέρνηση και εκ των πραγμάτων αναγκάζεται να στραφεί σε μια κυβέρνηση συνεργασίας. Αυτό τώρα εσείς πώς το βλέπετε? Κοιτάξτε, βεβαίως το ποσοστό του 30% δεν βοηθά απόλυτα στην άμεση λύση των πολλαπλών προβλημάτων της Ελλάδος, αφού για να κυβερνηθεί η χώρα θα πρέπει να γίνει κυβέρνηση συνεργασίας, όπως είπατε, να μοιραστούν υπουργεία σε κυβερνητικούς εταίρους και να είναι έτσι μοιρασμένοι σε κομματικά φέουδα και να μην ελέγχονται έτσι όσο πρέπει οι υπουργικές αδυναμίες. Όμως για να σταματήσει η ακυβερνησία θα πρέπει να γίνει κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας, με κορμό βεβαίως και πρωθυπουργό από το πρώτο κόμμα. Πιστεύω όμως ότι ο κύριος Σαμαράς με την πείρα, τη θέληση, την ικανότητα και την ανιδιοτέλεια που τον διακρίνουν θα επιτύχει τους στόχους ώστε να πάψει η Ελλάδα να είναι δυσλειτουργική, να εξυγιανθεί, να γίνει ανταγωνιστική έστω και με κυβέρνηση συνεργασίας και από αδύναμος κρίκος της Ευρώπης να μετατραπεί σε πολύτιμο εταίρο της. Μάλιστα. Πώς βλέπετε λοιπόν το ενδεχόμενο να υπάρχει στο σχηματισμό κυβέρνησης ο συνδυασμός Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ και ίσως και Δημοκρατικής Αριστεράς? Κοιτάξτε, αρχικά όπως είπαμε θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνει μια κυβέρνηση συνεργασίας. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Άλλωστε τα τρία αυτά κόμματα έχουν κάποια κοινά σημεία στο πρόγραμμά τους. Το γεγονός ότι έχουν ευρωπαϊκό προσανατολισμό και επιδιώκουν αναδιαπραγμάτευση των όρων της συμφωνίας και σιγά σιγά σταδιακή απαλλαγή από το μνημόνιο, νομίζω ότι θα βοηθεί η κυβέρνηση στους στόχους αυτούς. Δεν έχουν σοβαρές διαφορές μεταξύ τους. Βέβαια ένα σημαντικό ποσοστό, το 30% περίπου, κάτι λιγότερο βέβαια, τάχθηκε υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ, που έχει μια εντελώς διαφορετική προσέγγιση στο θέμα αυτό. Μιλάει για επαναδιαπραγμάτευση του μνημονίου. Πιστεύετε ότι ο Αντώνης Σαμαράς, εφόσον γίνει πρωθυπουργός, που όπως δείχνουν τα πράγματα μάλλον θα μπορέσει να σχηματίσει κυβέρνηση και μάλλον θα είναι αυτός ο πρωθυπουργός, θα
καταφέρει να αλλάξει τα δεδομένα, να ξεπεράσει την αντίδραση του κόσμου, ο οποίος πραγματικά πολύ δυναμικά έδωσε ένα πολύ δυνατό μήνυμα όσο αφορά το θέμα του μνημονίου, και θα μπορέσει να αλλάξει την κατάσταση για την Ελλάδα? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ασκεί πολιτική. Είναι μόνιμοι προφήτες της συμφοράς και όχι πρωτοπόροι μιας άλλης πορείας για τη χώρα. Δεν μπορούν να ασκήσουν πολιτική. Και όταν το προσπάθησαν είδαμε κωμικοτραγικά αποτελέσματα. Θα θυμάστε